Τα γιγάντια στρίδια, Tridacna gigas, είναι τα μεγαλύτερα δίθυρα μαλάκια στον κόσμο, με κελύφη που μπορούν να φτάσουν τα 1,5 μέτρα σε πλάτος. Όταν ένα ξένο σώμα, όπως ένας κόκκος άμμου, εισέρχεται στο κέλυφος, το στρίδι αρχίζει να το καλύπτει με στρώματα από μαργαροφόρο ουσία. Σε αντίθεση με τα συνηθισμένα μαργαριτάρια, τα μαργαριτάρια των γιγάντιων στριδιών μπορούν να μεγαλώσουν για δεκαετίες, συσσωρεύοντας περισσότερα στρώματα. Αυτά τα εντυπωσιακά μαργαριτάρια συχνά έχουν ακανόνιστο σχήμα και μπορούν να φτάσουν σε βάρος τα 45 κιλά. Η διαδικασία δημιουργίας απαιτεί τεράστιες ποσότητες ασβεστίου και πρωτεϊνών, που παράγονται από εξειδικευμένα κύτταρα του στριδιού. Τα γιγάντια στρίδια ζουν σε συμβίωση με μικροσκοπικά φύκια, τα οποία τους παρέχουν την ενέργεια που χρειάζονται για αυτή την εντυπωσιακή διαδικασία. Ένα τυπικό μαργαριτάρι στριδιού ζυγίζει μόλις μερικά γραμμάρια, ενώ τα μαργαριτάρια των γιγάντιων στριδιών μπορούν να είναι χιλιάδες φορές μεγαλύτερα. Η διαδικασία ανάπτυξης είναι εξαιρετικά αργή, με τα μεγαλύτερα μαργαριτάρια να χρειάζονται πάνω από 50 χρόνια για να φτάσουν στο τελικό τους μέγεθος. Αυτά τα σπάνια μαργαριτάρια είναι πολύτιμα για την επιστημονική έρευνα, καθώς μας βοηθούν να κατανοήσουμε τις αλλαγές στους ωκεανούς στη διάρκεια των δεκαετιών. Η μελέτη αυτών των μαργαριταριών αποκαλύπτει πληροφορίες για τη θερμοκρασία του νερού, τη χημική σύσταση και άλλες περιβαλλοντικές συνθήκες του παρελθόντος.